της ικανότητας του ατόμου να ακροάται, να αντιλαμβάνεται και να επικοινωνεί. Υπέροχα πράγματα ακούγονται. Έτσι η δουλειά μας είναι αυτή η βελτίωση της ακρόασης, της συνειδητοποιημένης ακοής του ανθρώπου. Και αν σας φαίνεται δύσκολος ο όρος, θέλω να σας εξηγήσω ότι υπάρχει μια σημαντική διαφορά ανάμεσα στη λειτουργία της ακοής και στη λειτουργία της ακρόασης. Ακούω σημαίνει ότι το αυτί μου καταγράφει παθητικά όλο το 24ωρο τους ήχους. Ακόμα και όταν κοιμόμαστε, το αυτί μας δεν κοιμάται. Η ακρόαση όμως προϋποθέτει μια ενεργή συμμετοχή του ανθρώπου. Ακροώμαι σημαίνει ότι επιβάλλω συνειδητά στον εαυτό μου να ακούσει. Επιλέγω εγώ ανάμεσα σε όλους τους ήχους του περιβάλλοντος χώρου να ακούσω αυτό που με ενδιαφέρει, χωρίς να διασπάμαι και από τους ήχους που με περιβάλλουν. Δηλαδή άλλο ακοή, άλλο ακρόαση. Άλλο ακοή. Η ακοή είναι παθητική σύλληψη του ήχου, ενώ η ακρόαση είναι ενεργητική. Και για να γίνει πιο κατανοητός, πάμε σε έναν μαθητή, ο οποίος όταν έχει το χάρισμα της καλής ακρόασης, επιλέγει να ακούσει τη δασκάλα, την καθηγήτρια που παραδίδει το μάθημα και χωρίς να διασπάται από τους ήχους της τάξης, την ακούει και την κατανοεί. Αντιλαμβάνεται το νεολογικό της περιεχόμενο. Είσαι ψυχολόγος, ψυχίατρος. Ήδη πριν ξεκινήσουμε καλά την κουβέντα μας, η χρειά, ο τόνος της φωνής σας με έχει χαλαρώσει πάρα πολύ. Στην επιστήμη της ακουστικοψυχοφωνολογίας ασχολούμαστε πολύ με τη φωνή. Πρέπει να έρθω να κάνω και εγώ κάποια μαθήματα. Ευχαρίστως. Ωστόσο, πού στηρίζεται η μέθοδος Τοματής? Ναι. Από το 1947, ο καθηγητής Λαφρέ Τοματής κατέδειξε τη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στο αυτί και τη φωνή. Και έτσι μετά από πολλούς πειραματισμούς και πολλές έρευνες, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το αυτί, σε συνεργασία με το κεντρικό νευρικό σύστημα, ελέγχει την παραγωγή της φώνησης. Πολύ απλά είναι αυτό που λέμε τραγουδάμε με το αυτί μας. Τραγουδάμε με το αυτί μας. Δεν λέμε τραγουδάμε με το λάριγκά μας. Έτσι λέμε όμως. Οι περισσότεροι έτσι λένε. Τραγουδάμε λοιπόν με το αυτί μας και ο λάριγκας είναι ένα πειθαρχημένο όργανο. Ακολουθεί τις οδηγίες που του δίνει το αυτί σε συνεργασία με το κεντρικό νευρικό σύστημα. Ή πιο έτσι ολοκληρωμένα θα μπορούσαμε να πούμε ότι η φωνή περιέχει αυτές τις αρμονικές, αυτές που το αυτί μπορεί να ακούσει, να εστιάσει, να αποκωδικοποιήσει. Και αυτή η επιστημονική ανακάλυψη κατοχυρώθηκε από το 1957 στην Ακαδημία Επιστημών της Γαλλίας και στην Ακαδημία Ιατρικής του Παρισιού κάτω από τον τίτλο «Φαινόμενο Τοματής» ή «Εφέ Τοματής» στα γαλλικά. Κύριε Λαμπριανίδου, σε ποιες περιπτώσεις εφαρμόζεται η μέθοδος Τοματής? Η μέθοδος Τοματής μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις περιπτώσεις που μας ενδιαφέρει η βελτίωση της ακρόασης, της μάθησης, της επικοινωνίας. Της επικοινωνίας με όλους γύρω μας, αλλά και με τον ίδιο μας τον εαυτό. Έτσι μπαίνει σε κάθε τομέα μάθησης, από την προσχολική ηλικία μέχρι την οποιαδήποτε ηλικία που θέλει κανείς να βελτιώσει την προσοχή του, τη συγκέντρωσή του, τη μνήμη, αλλά και βέβαια και στις μαθησιακές δυσκολίες. Είτε είναι απλές μαθησιακές δυσκολίες, είτε είναι ειδικού τύπου, όπως η δυσλεξία, το σύνδρομο διάσπασης προσοχής και περικινητικότητας, η δυσκολία στην έκφραση του γραπτού και προφορικού λόγου. Επίσης, σε όλη την παθολογία του λόγου, της φώνησης, τραυλισμούς, ταχυλαλίες, δυσλαλίες, στις διαταραχές ψυχισμού και συμπεριφοράς, στο καθημερινό άγχος των καθημερινών ανθρώπων. Σε όλες τις περιπτώσεις. Σε όλες τις περιπτώσεις βελτιώνεται την καθημερινότητά μας. Θα ήθελα, ναι, αλλά υπάρχουν και κάποιες άλλες ειδικές κατηγορίες που είναι πάρα πολύ ωραίες. Μία από αυτές είναι όλος ο καλλιτεχνικός κόσμος. Ο κόσμος μας. Οι μουσικοί, οι τραγουδιστές, οι ηθοποιοί ή οι μαθητές οδείων, όλοι αυτοί μπορούν να βελτιώσουν το λόγο τους, την άρθρωσή τους, τη στάση του σώματός τους, τη μουσικότητά τους, τη δεξιοτεχνία τους, να έχουν καλύτερη σκηνική παρουσία. Άρα μπορεί να εφαρμοστεί και σε όλα τα επαγγέλματα που έχουν σχέση με την έκθεση του ατόμου στο κοινό, του ανθρώπου. Όπως είναι καλή ώρα και το δικό σας επάγγελμα. Μάλιστα. Σχέση με κοινό. Θα ήθελα λίγο να τα πάρουμε έτσι με μία μικρή προτασούλα, αν μπορούσατε να μας πείτε. Είπατε κάτι για τα παιδιά που έχουν μαθησιακές δυσκολίες, δυσλεξία και κάποια άλλα προβληματάκια. Τι μπορεί να δει ένα παιδί με τέτοια προβλήματα? Ποιες είναι έτσι, αν μπορούσαμε να το πούμε όσο γίνεται πιο σύντομα? Μπορεί να έχει μια δυσκολία στο να απομνημονεύσει, μια δυσκολία στο γραπτό λόγο, στον προφορικό λόγο. Και αν πιάσουμε και όλα τα συμπτώματα των μαθησιακών δυσκολιών, μπορεί να έχει μια δυσορθογραφία, μια δυσκολία στο μαθηματικό τρόπο του σκέπτεστε. Το οποίο δηλαδή με τη μέθοδο Τοματής, σε πόσο χρονικό διάστημα φαίνονται
τα αποτελέσματα σε ένα τέτοιο παιδί? Χρειάζεται Αυτό να κάνει είναι σειρά ανάλογα την εφαρμογών? περίπτωση. Είναι ανάλογα την περίπτωση. Και θα πούμε και αναλυτικά στη συνέχεια και για τη διάρκεια της θεραπείας. Το καταλαβαίνει δηλαδή ο δάσκαλος στο σχολείο, το παιδί το ίδιο το νιώθει αυτό, αρχίζει και το νιώθει σταδιακά καθημερινά ότι βελτιώνεται? Συνήθως ναι. Οι γονείς ταυτόχρονα στο σπίτι, συνήθως έτσι γίνεται? Συνήθως τα παιδιά, συνήθως οι δάσκαλοι, αλλά εμείς έχουμε και διαγνωστικό εργαλείο που θα σας μιλήσω στη συνέχεια και αυτό μας δείχνει. Ήθελα να σας πω ότι υπάρχουν και άλλες εφαρμογές. Εκτός από τον καλλιτεχνικό κόσμο, έχουμε και κάποιες άλλες πολύ ωραίες κατηγορίες. Μία από αυτές είναι η εγκυμοσύνη. Πολύ σημαντικό. Στην εγκυμοσύνη. Έτσι, το αυτή του εμβρίου είναι πλήρως διαπλασμένο από τους 4,5 εμβρυϊκούς μήνες. Από τους 4,5 εμβρυακούς? Ναι, το έμβριο ακούει. Και έτσι με την μέθοδο τοματής μπορεί κανείς με παραλήπτη του αυτή του εμβρίου, αλλά διαμέσου της μητέρας, να δώσει τέτοια ακούσματα στη μητέρα, όπου διαμέσου της σπονδυλικής της στήλης να φτάσει και να ενεργοποιήσει το δικό του το αυτή, να δημιουργήσει ένα καλύτερο ενδομήτριο περιβάλλον, με αποτέλεσμα μια καλύτερη ψυχοκινητική ανάπτυξη του παιδιού. Τέλειο. Ακούγεται πάρα πολύ τέλειο και είναι αυτό μπορεί δηλαδή και σε κάποια, όταν γίνεται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και κάποια κακή διάγνωση ίσως. Εκεί θα το λέγατε ότι ενδείκνεται ιδιαίτερα. Κακή διάγνωση όσον αφορά κάποια προβλήματα που πολλές φορές ας πούμε φαίνονται ότι κάποια εγκυμοσύνη δεν πάει καλά. Δεν μπορούμε να διαγνώσουμε μια κακή πορεία εγκυμοσύνης. Σε συνεργασία με τον γιατρό, με τον γυναικολόγο. Ούτε αυτό. Εμείς διεγείρουμε το αυτή του εμβρίου. Προσπαθούμε να δώσουμε τέτοια εφόδια για τη ζωή που θα δημιουργηθεί. Δημιουργείται ένα καλύτερος μυϊκός τόνος, γεννιούνται παιδιά πιο δυναμικά, να πούμε έτσι. Έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές μπορεί να μιλάνε πιο καθαρά, πιο γρήγορα, περπατάνε καλύτερα. Κάνουμε τέτοιες παρατηρήσεις. Οι έρευνες και οι μελέτες αυτές που έχουν γίνει σίγουρα πάνω στα αυτά δείχνουν δηλαδή ότι τα παιδιά τα οποία γεννιούνται μετά από τη μέθοδο τοματής παρατηρείται ότι έχουν καλύτερη, γρηγορότερη ανάπτυξη, καλύτερη άρθρωση, μας είπατε. Δημιουργείται μια καλύτερη ψυχοκινητική ανάπτυξη του παιδιού. Δίνουμε καλύτερα εφόδια. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο καλωσόρισμα στη ζωή. Μάλιστα. Να σας πω τώρα και για την τρίτη ηλικία, γιατί από την εγκυμοσύνη έχουμε και την τρίτη ηλικία. Και στην τρίτη ηλικία. Ενεργοποίηση λοιπόν του κεντρικού νευρικού συστήματος της τρίτης ηλικίας, από αναστολή της αποδιοργάνωσης των ανώτερων εγκεφαλικών λειτουργιών. Εκεί στοχεύουμε, στη μνήμη, κρίση, βελτίωση γενικώς της ψυχικής υγείας της τρίτης ηλικίας. Καλύτερη ακοή, καλύτερη, πείτε μας λίγο πιο απλό, όχι με ορολογία ιατρική, για να μας καταλάβει ο κόσμος. Καλύτερη κρίση, καλύτερη μνήμη. Μνήμη καλύτερη. Ώστε να μπορούν οι άνθρωποι της τρίτης ηλικίας να είναι πιο δημιουργικοί στην ηλικία τους. Πολύ ωραία. Είπατε και κάτι και για τον καλλιτεχνικό κόσμο. Πολλοί από τους καλλιτέχνες επισκέπτονται κάποια πρωτοδείο όσον αφορά για τοποθέτηση φωνής, να κάνουν κάποια μαθήματα. Σε τι διαφέρει αυτό που κάνετε εσείς από την εκπαίδευση αυτή? Δεν ασχολούμαστε με τη μάθηση της μουσικής. Το οδείο δηλαδή, πηγαίνοντας κάποιος στο οδείο, βελτιώνει τη φωνή του, δουλεύουν η διάφραγμα και δουλεύουν και λάριγκα ενδεχομένως. Ναι. Κάνουμε μαθήματα φωνητικής. Ναι, μαθήματα φωνητικής. Γιατί αν δεν βελτιωθεί το αυτή να ακούσει σωστά, δεν μπορεί να βγει σωστά και η φωνή. Είναι διαφορετικό εντελώς. Συμπληρωματικό. Κατά κάποιο τρόπο κάθε καλλιτέχνης που έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του και θέλει να κάνει κάτι σημαντικό στη ζωή του, οφείλει να έρθει σε εμάς για να τον βοηθήσουμε να εξελιχθεί καλύτερα. Μου λέγατε και πιο πριν κάτι, ταυτόχρονα η μέθοδος τοματής βοηθάει και στη στάση. Δηλαδή σε έναν άνθρωπο που καπουριάζει, που ξεχνιέται και αφήνει το κορμί του, αυτό γίνεται ασυνείδητα. Κατόπιν τι αλλάζει και η στάση του σώματος. Χωρίς να δουλεύετε την πλάτη. Ναι, βέβαια. Από πού έρχεται αυτό? Αυτό βοηθιέται το ίδιο το νεύρο το εφουσαίο, το οποίο είναι μέσα στο αυτί μας. Και το νεύρο το εφουσαίο, όπως αν θέλετε μπορούμε να μιλήσουμε μετά και για τις λειτουργίες του αυτιού, μία από τις λειτουργίες του αυτιού είναι ακριβώς η αίσθηση που έχουμε εμείς ανά πάσα στιγμή στον τρισδιάστατο χώρο, η αίσθηση της ισορροπίας, της τάσης του σώματός μας. Ουσιαστική βοήθεια, είναι ουσιαστική. Ναι. Οπότε μαθαίνουμε να έχουμε μια καλύτερη στάση, μια καλύτερη σχέση με το περιβάλλον γύρω μας. Πάμε λίγο να μας πείτε τώρα πώς μεταδίδεται ο ήχος. Να πω και μια ακόμα εφαρμογή πολύ σημαντική. Πείτε μας και μια ακόμα εφαρμογή. Είναι η εκμάθηση ξένων γλωσσών. Η εκμάθηση ξένων γλωσσών, τι γίνεται εκεί δηλαδή? Όχι σαν φροντιστήριο όμως, αλλά σαν άνοιγμα του αυτιού στις ζώνες συχνοτήτων της γλώσσας που θέλουμε να μάθουμε. Δηλαδή μαθαίνουμε να ακροάται κανείς σωστά μια ξένη γλώσσα. Και έτσι αυτό βοηθάει πολύ στην αποτελεσματικότητά της. Στην αποτελεσματικότητα της εκμάθησής της. Το να μάθει κανείς πιο εύκολα
και όχι εγκεφαλικά όπως μαθαίνουμε στα παιδιά μας στα φροντιστήρια. Μάλιστα. Αλλά είναι χρήσιμο για όλους. Είτε εκτίθενται κάπου, είτε όχι. Και για εμάς τους ίδιους. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια δουλειά η οποία θα παίζει μόνο αυτό το ρόλο, δεν είναι. Οπότε μας λίγο να μπούμε λίγο τώρα στην ουσία. Εμείς ακούμε ήχους, όπως είπατε και στην αρχή. Πώς μεταδίδεται ο ήχος όμως, πείτε μας μερικές πληροφορίες. Ο ήχος, θα πάρω λίγο έναν πίνακα για να σας βοηθήσει. Να δούμε εδώ, έχουμε ετοιμάσει έναν πίνακα, τον οποίο θα μας βοηθήσει η κυρία Λαβριανίδη να δούμε τι ακριβώς, πώς μεταφέρει το ήχος. Πολύ απλά λίγο για τη μετάδοση να του το ήχου. δούμε λίγο, ίσως το λίγο, εκεί βλέπετε, εκεί βλέπετε. Εκεί. Λοιπόν, ας το δούμε λιγάκι αυτό. Το αυτί μας λοιπόν σαν αισθητήριο όργανο μεταδίδει τον ήχο διαμέσου του έξω ακουστικού πόρου στο μεσαίο αυτί, όπου υπάρχουν τα τρία οστάρια που είναι οι ρυθμιστές της έντασης του ήχου, σβηράκμονας και αναβολέας, και στη συνέχεια προχωράει ο ήχος προς το εσωτερικό αυτί, συγκεκριμένα στο λίγο αν γίνεται κοχλία. από κοντά, εκεί. Ας μείνει λίγο εκεί. Λοιπόν, προχωράει προς το εσωτερικό αυτί και συγκεκριμένα προς το κοχλία και προς τη βάση του κοχλία όπου υπάρχει το όργανο του κόρτη. Μέχρι λοιπόν τον κοχλία, ο ήχος προχωράει με τη μηχανική οδό. Όπως παλαιότερα οι άνθρωποι βάζαν το αυτί τους στη γη για να ακούσουν αν έρχεται ένα τρένο. Αυτή είναι η μηχανική οδός. Αλλά από τον κοχλία και μετά ο ήχος μεταδίδεται ηλεκτροχημικά. Έτσι, προχωράει μέσα από τον κοχλία και ο κύριος ρόλος του λοιπόν του κοχλία είναι να παίρνει τους ήχους και να τους προχωράει μετά στην παρεγκεφαλίδα, που είναι ένα όργανο που είναι πολύ σημαντικό για την ένταση και τη συγκέντρωση προσοχής εκτός των άλλων, στο θάλαμο του εγκεφάλου, στον ερυθρό πυρήνα που είναι το σημείο που το αυτί ενώνεται με το μάτι, στην αμυγδαλή και στον υπόκαμπο, και τελικός παραλήπτης αυτής της διέγερσης, της ενεργοποίησης του εγκεφάλου είναι ο ακουστικός εγκεφαλικός φλοιός. Μάλιστα. Πολύ σπουδαίο αυτό, διότι εμείς γνωρίζουμε ότι ακούμε κάτι, εφόσον το ακούμε, όλα τελειώνουν εκεί. Έτσι γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος. Ναι. Δεν προχωράμε καν και είναι κακό αυτό, δηλαδή να μην μάθουμε τι γίνεται από εκεί και πέρα. Αυτή λοιπόν η λειτουργία της ακοής είναι η τρίτη κατά σειρά σημαντικότητας λειτουργία του αυτιού, και όσο και αν ο κόσμος δεν το ξέρει. Σε ποιες χώρες, κυρία Λαμπριανίδη, εφαρμόζεται αυτή η μέθοδος? Η μέθοδος εφαρμόζεται σε 300 κέντρα περίπου τουλάχιστον στο εξωτερικό. Ναι. Έτσι, υπάρχει σε πάρα πολλά κέντρα στην Ευρώπη, στην Αμερική, στον Καναδά. Στην Ελλάδα υπάρχουν 2 κέντρα. Ναι. Το ένα είναι στην Αθήνα, λειτουργεί από το 1987. Διευθύνεται από την ψυχολόγο κυρία Τόνη Ευαγγελοπούλου, ψυχολόγο και ακούστικο ψυχοφωνολόγο. Ναι. Βρίσκεται στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα. Ναι. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, πού μπορεί να σας βρει κανείς εσάς? Το δικό μας στη Θεσσαλονίκη λειτουργεί από το 1997 και είναι στην περιοχή του Ντεπό. Στην περιοχή του Ντεπό. Μπορείτε να μας πείτε να μας δώσετε και μια διεύθυνση? Ναι. Είναι Μερκουρίου 1, γωνία με Βασιλίσσης Όλγας. Μάλιστα. Ναι, υπάρχουν και εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί όλα ξεκινούν από την Αθήνα. Ναι. Πείτε μας λίγο πρακτικά τώρα, γιατί έχουμε μόνο 2 λεπτά στη διάθεσή μας. Πώς γίνεται η θεραπεία? Η θεραπεία είναι ένας συνδυασμός της συμβουλευτικής ψυχοθεραπευτικής παρέμβασης και ενός ειδικού ηλεκτρονικού μηχανήματος, του ηλεκτρονικού αυτιού, το οποίο εφεύρε ο καθηγητής Στοματής και το οποίο είναι ένας προσομοιωτής ενεργητικής ακρόασης, έχει τις ιδιότητες ενός ιδανικού αυτιού και επανεκπαιδεύει οστεομυϊκά το αυτί μας, ώστε να πάρει αυτές τις συχνότητες και να τις προχωρήσει σωστά προς τον εγκεφαλικό φλοιό. Είναι λοιπόν μια μαθητεία στην ακρόαση. Εκπαιδεύεται το αυτί να ακούσει και να αποκωδικοποιήσει. Τι είναι η μουσική? Τι ακούμε λοιπόν? Τι ακούμε? Εμείς ακούμε Μότσαρτ και δευτερευόντως γρηγοριανά μέλη. Δεν ακούμε... Όχι διάφορα είδη μουσική, Μότσαρτ. Γιατί Μότσαρτ και όχι άλλους? Η ψυχοφωνολογίας δεν είναι μία μέθοδος μουσικοθεραπείας. Δεν ακούμε το Μότσαρτ γιατί είναι ωραίος και καθόμαστε